Επιστρέφουμε, κυρίες και κύριοι, στο στούντιο του Art Channel Θράκης. Απόψε, σε αυτή μας την πολιτική εκπομπή, φιλοξενούμε τον υποψήφιο βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Δημήτρη Χαρίτου. Κύριε Χαρίτου, πριν ακόμη λοιπόν σταματήσουμε για τις διαφημίσεις, συζητούσαμε γενικότερα για την αποφασιστικότητα του ΣΥΡΙΖΑ στα μεγάλα διλήμματα, στα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει η χώρα μας. Σας καλώ λοιπόν σε αυτό το δεύτερο μέρος να μας δώσετε έτσι κάποιες απαντήσεις σε θέματα που αφορούν στην αποφασιστικότητα και στην επίλυση ζητημάτων που αφορούν στην περιοχή μας, λαμβάνοντας υπόψη ότι τελευταία και η Ροδόπη βρίσκεται σε μια φθήνουσα πορεία. Μιλήσαμε προηγουμένως για τους επαγγελματίες, τους εμπόρους και την μεσαία τάξη. Κάνατε ένα μικρό λόγο για τα κόκκινα δάνεια. Θέλετε να επανέλθουμε σε αυτό? Προφανώς υπάρχει ένας βραχνάς στο λαιμό πολλών οικογενειών και θα έλεγα ότι θα μπορούσαν και αυτό... Ο ΣΥΡΙΖΑ είπε ότι σταματά τους πληστηριασμούς για την πρώτη κατοικία. Ήδη είδαμε κάποια κινητικότητα να υπάρχει. Είναι όχι απλώς δέσμευση, ήδη υπάρχει και έτοιμη νομοθετική ρύθμιση. Θα είναι από τις πρώτες πράξεις της νέας κυβέρνησης, τελειώνουν οι πληστηριασμοί για την πρώτη κατοικία. Αυτό είναι μια δέσμευση που αμέσως θα υλοποιηθεί, γιατί αφορά εκατομμύρια συμπολίτες μας. Δεύτερο, που συνδέεται πάλι με τα κόκκινα δάνεια και τους πληστηριασμούς, υπάρχει δέσμευση και θα υπάρξει ρύθμιση. Τελειώνει αυτή η προσπάθεια που ξεκίνησε σε ξένα φαντς. Αυτά που αγοράζουν δάνεια ούτε στο 1/3 της τιμής, της αξίας μάλλον, που είναι το δάνειο και διαπραγματεύονται μετά στη συνέχεια με τον ιδιοκτήτη. Λέμε, τελειώνει και αυτή η ιστορία, δεν μπορεί η περιουσία των Ελλήνων πολιτών να φεύγουν στα ξένα φαντς. Και τρίτο, υπάρχει δέσμευση σε κάθε περιφέρεια να συγκροτηθεί μια ειδική επιτροπή που με εξοδικαστικό τρόπο θα μεσολαβεί για λογαριασμό των δανειοληπτών που έχουν προφανώς υποχρεώσεις προς τις τράπεζες, έτσι ώστε να γίνεται διακανονισμός με βάση την ρύθμιση που θα υπάρξει σε όφελος και των δανειοληπτών, όχι μονομερός των τραπεζών όπως γίνεται μέχρι τώρα. Σημαντικό αυτό. Πάμε όμως να δούμε και επίσης τι συμβαίνει τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, τι λέτε και εσείς ως υποψήφιος βουλευτής Ροδόπης για τον πρωτογενή τομέα, ο οποίος αποτελεί και το δικό σας πεδίο δράσης λόγω και της επαγγελματικής ιδιότητας. Πριν από αυτό όμως, πάμε με τη βοήθεια ενός μικρού βίντεο να δούμε τι σας έλεγαν οι πολίτες γενικότερα στην περιφέρειά μας και ειδικότερα ακόμη και στους οικισμούς των ΣΑΠΟΝ. Πάμε να δούμε το βίντεο και επιστρέφουμε. Να ξέρετε, γεωπόνος. Εγώ είμαι ζωοτέχνης. Είμαι στη ζωή, είμαι στις πράξεις. Λοιπόν, αυτό να δείτε γιατί υποφέρουμε. Αφεντικό. Έγινε. Ωραία, να είσαι καλά. Καλά με λέγανε μερικοί. Γεια σου. Καλά είσαι. Έτσι να πίνεις το τσιπουράκι σου, το ουζάκι να περνάει η ώρα. Επιστρέφουμε λοιπόν στο στούντιο και κύριε Χαρίτου, εδώ θα ήθελα να δω τι λέτε για τη στήριξη της δικής μας αγροτικής περιοχής. Μου έκανε εντύπωση, ήθελα να ξεκινήσουμε αυτό το ερώτημα. Αυτό που είπατε χτες, ότι αποστείλετε ένα μήνυμα σε όσους ετοιμάζονται τις τελευταίες ημέρες να μοιράσουν υποσχέσεις στους βαβακοπαραγωγούς να μην το πράξουν. Γιατί όμως, έχει σημασία το γιατί? Είναι πονηρές μέρες, κυρία Θεολόγη, και δεν σας κρύβω ότι φαίνεται πολλοί μπαίνουν στον πειρασμό. Είναι γνωστό ότι η περιοχή μας έχει πληγεί από ακραία καιρικά φαινόμενα και ένα μεγάλο κομμάτι βαμβακοπαραγωγών δεν κατάφερε να συλλέξει καν την παραγωγή του. Με αποτέλεσμα, αν όχι έγκαιρα, χωρίς να έχουν εκπνεύσει προθεσμίες, καταθέσει ότι είναι σε αυτήν την δύσκολη θέση, φαίνεται ότι κάποιοι επιχειρούν να λαθροχειρήσουν με υποσχέσεις για το τι θα γίνει. Χώρια τις ευθύνες που έχουν με το αλαλούμ που έχει δημιουργηθεί ανάμεσα σε δύο διαφορετικούς οργανισμούς, τον ΕΛΓΑ και τον ΕΠΚΕ. Γι' αυτό λοιπόν και επιχειρούν να λαθροχειρήσουν. Θέλω λοιπόν να πω πολύ καθαρά και προς αυτούς τους μηχανισμούς, αλλά κυρίως προς τους αγρότες συμπολίτες μου. Δεν θα διαχειριστούν, ας το γνωρίζουν, δεν θα διαχειριστούν αυτοί το πρόβλημα των αποζημιώσεων. Η σημερινή συγκυβέρνηση τελειώνει στις 25 του Γενάρη. Μια νέα διακυβέρνηση από το ΣΥΡΙΖΑ θα αναλάβει να διαχειριστεί και αυτό το θέμα. Με κριτήρια απόλυτης δικαιοσύνης.
προς όλους όσους έχουν πληγεί, χωρίς ιδιοτέλειες και με ένα μόνο συμφέρον, γρήγορα να αποζημιωθούν, με σκοπό να μπορέσουν να συνεχίσουν τη δραστηριότητά τους στην επόμενη περίοδο που είναι καλλιεργητική περίοδο που είναι πάρα πολύ κοντά. Πάντως, από χτες μέχρι σήμερα, λίγες ώρες μετά, φαίνεται ότι υπάρχει μια κινητικότητα. Έχετε ένα χαρτί στην τσέπη σας. Ναι, το είδα κι εγώ και ξαφνιάστηκα πόσο γρήγορα είναι. Μου το δείξατε, βγάλε το λιγάκι, δεν πειράζει, να κάνουμε και την κίνηση. Ναι, έχει σημασία. Σημασία έχει ότι ο βλέπω ΠΚΠ ότι λειτουργήσε. κινείται ο ΠΚΠ. Ας αφήσουμε. Το μόνο που ξέρουν και έχουν μάθει κυρία Θεολόγια, αλλά τελειώνει αυτό που ξέραν μέχρι τώρα. Το μόνο που έχουν μάθει κυρία Θεολόγη είναι να διαχειρίζονται τους ευρωπαϊκούς πόρους και τον ΕΛΓΑ και τις αποζημιώσεις του ΕΛΓΑ. Τίποτα άλλο δεν ξέραν, τίποτα άλλο δεν κάνουν μέχρι τώρα. Όλα τα άλλα που συνδέονται με την αγροτική παραγωγή τα αφήσαν στην τύχη, στις λεγόμενες δυνάμεις της αγοράς, δηλαδή όποιος αντέξει. Εμείς μιλήσαμε συγκεκριμένα πράγματα. Υπάρχει δέσμευση συγκεκριμένη. Μιλάμε για άμεση μείωση του κόστους παραγωγής. Έτσι ώστε πράγματι να είναι σε θέση, εδώ που φτάσαν τα πράγματα, είναι αδύνατον σήμερα στα σοβαρά κανείς να ασχοληθεί, όταν για να καταφέρει εκεί που έχει φτάσει η κιλοβατόρα, εκεί που είχε το πετρέλαιο κίνησης και εκεί που είναι όπως έχει ανέβει ο ΦΠΑ σε όλα τα εφόδια ή σε όσα χρειάζονται ο αγρότης, προφανώς αν δεν υπάρξει μια άμεση μεγάλη μείωση σε όλους αυτούς τους συντελεστές για να πέσει το κόστος, είναι προφανώς ότι δεν μπορεί να αντέξει. Και βεβαίως χρειάζεται να υπάρξει ένα σχέδιο έτσι ώστε πραγματικά να προχωρήσουν οι καλλιέργειες που έχουν έναν δυναμισμό στην περιοχή. Να υπάρξει ένα σχέδιο για να υπάρξει ένα διάρθρωση των καλλιεργών. Να υπάρξει ένα σχέδιο στήριξης συγκεκριμένα με υποδομές, κυρίως στην άρδευση. Δεν μπορεί να περνάνε τόσα νερά από την περιοχή και όλα αυτά να καταλήγουν στη θάλασσα χωρίς να υπάρχει δυνατότητα να μπορεί με πολύ μικρά έργα να είναι σε θέση αυτή την ευλογημένη περιοχή να την αξιοποιήσεις και πράγματι να είναι αποδοτική και για τη χώρα, για να παράγει τη χώρα, αλλά και εξαγωγικά. Με τέτοιες δυνατότητες που έχουμε και στο Βαμβάκι και στον καπνό, τον Πασμά, αλλά και σε άλλες δενδρώδεις καλλιέργειες όπως το κεράσι. Τα λέω όλα αυτά γιατί χρειάζονται γρήγορα να ληφθούν μέτρα. Και σας λέω, κυρία Θεολόγη, είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε τις ευθύνες για να προχωρήσουν. Η βούληση έλειπε από τους άλλους. Μόνο να διαχειρίζονται τους ευρωπαϊκούς πόρους, να διαχειρίζονται τον ΕΛΓΑ. Τίποτα άλλο δεν κάναν όλο το προηγούμενο διάστημα. Για την φορολόγηση των επιδοτήσεων επίσης, ένα θέμα το οποίο ακούστηκε. Τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ? Απέχει πολύ αυτό από την πραγματική βούληση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μάλιστα λέγεται ότι η Ελλάδα αποτελέσει και το πρώτο πειραματόζωο, τη χώρα πειραματόζωο για την εφαρμογή αυτού του μέτρου. Θα ήθελα και να κάνω γνωστό ότι ακόμα σε ό,τι αφορά εμάς, η δέσμευση είναι ότι δεν θα φορολογηθούν οι κοινοτικές επιδοτήσεις. Γιατί, κυρία Θεολόγη, δεν είναι εισόδημα. Τα εισοδήματα που παράγονται φορολογούνται. Είναι βοήθημα. Και ως τέτοιο δεν φορολογείται. Θέλω να είμαι σαφής και καθαρός σε αυτό το θέμα. Άλλωστε είναι σαφής και οι γενικότερες θέσεις του κόμματός μας. Δεύτερο που θέλω να σημειώσω είναι, με το υπάρχον θεσμικό πλαίσιο, αυτή τη στιγμή, όπως το έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση, με το υπάρχον θεσμικό πλαίσιο, τα ιστορικά δικαιώματα φορολογούνται. Και προφανώς οφείλει να υπάρξει αλλαγή στο θεσμικό πλαίσιο. Διαφορετικά θα υπάρξει φορολόγηση. Όπως επίσης πρέπει να είναι σαφές και ακόμα δεν το έχουν νιώσει οι συμπολίτες μου αγρότες, ότι η φορολογία από το πρώτο ευρώ θα εκτινάξει σημαντικά το τι επιπτώσεις θα έχει αυτό. Μιλάμε, θα υπάρξει φοροκαταιγίδα. Είναι μια κρυφή ατζέντα που την κρατά χαμηλά η απερχόμενη κυβέρνηση. Δεν το έχουν ζήσει, δεν το έχουν δει οι αγρότες συμπολίτες μου. Γι' αυτό λέω, οφείλουν να γνωρίζουν ότι αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, προφανώς θα βρεθούν σε μια φοροκαταιγίδα στα μέσα του χρόνου που δεν υπάρχει προηγούμενο. Πάντως, για τον πρωτογενή τομέα, σημειώσατε επίσης ότι θα δημιουργηθεί μια τράπεζα ειδικού σκοπού ανάλογη της αγροτικής, όπου πραγματικά θα μπορούν να ακουμπούν όσοι ασχολούνται με τον πρωτογενή τομέα, που είναι και η καρδιά ουσιαστικά
όχι μόνο της περιοχής μας, αλλά καρδιά ανάπτυξης όλης της χώρας. Προφανώς, γιατί υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα έλλειψης πίστης προς τους αγρότες, αλλά και σε όσους ασκούν επιχειρηματική δράση στον χώρο αυτόν. Θα είναι ένα από τα βασικά εργαλεία που η νέα κυβέρνηση, έτσι ώστε να μπορέσει πραγματικά να στηρίξει αυτόν τον τομέα, γιατί, κυρία Θεολόγη, για μας ο πρωτογενής τομέας και η κτηνοτροφία, και το σημειώνω με έμφαση κτηνοτροφία, ιδιαίτερα στην περιοχή μας, που έχει πληγεί από μια σειρά ζωονόσους, είτε την ευλογιά είτε τον καταρροϊκό πυρετό, έχει πληγεί αφάνταστα. Και προφανώς θεωρούμε ότι και η κτηνοτροφία, που πρέπει και εκεί να υπάρξουν άμεσα μέτρα στήριξης, αποφασιστικής στήριξης και όχι εξαφάνισης, γιατί εκεί ουσιαστικά την οδηγούν με την μείωση αυτών των εξωτικών αποζημιώσεων, δηλαδή της επιπλέον ενίσχυσης που χρειαζόταν, γιατί πράγματι είναι μια πάρα πολύ δύσκολη και όχι ανθυρή οικονομική δουλειά. Αν λοιπόν δεν στηριχθούν με άμεσα μέτρα, θεωρούμε ότι θα πληγεί και ο πρωτογενής και ιδιαίτερα η κτηνοτροφία. Θέλω να είμαι ειλικρινής, για μας αποτελεί και ο πρωτογενής τομέας και η κτηνοτροφία βασικό μοχλό για την συνολική παραγωγική ανασυγκρότηση και της περιοχής και της χώρας μας γενικότερα. Μπορεί να συμβάλλει όχι μόνο να υπάρχει αυτάρκεια, έτσι ώστε η χώρα μας να καλύπτει τις διατροφικές της ανάγκες, αλλά μπορεί να γίνει και ένας μοχλός για εξαγωγές στις γειτονικές χώρες, πράγμα που πραγματικά αυτή τη στιγμή το χρειαζόμαστε ως χώρα για να μπορέσουμε να μην έχουμε αιμορραγία, αλλά να έχουμε εισαγωγή συναλλάγματος. Μάλιστα. Αν δούμε λιγάκι τώρα και την άνθηση της υγιούς επιχειρηματικότητας στην περιοχή μας και αυτό το συνδυάσουμε με την ανάπτυξη, όσα μας είπατε ήδη και στο πρώτο μέρος, με τον αγωγό ΤΑΠ, ο οποίος δεν θα αφορά μόνο συνεργασία με τη Ρωσία και με την Αδριατική, όπως χαρακτηριστικά είπε και ο πρόεδρος, ο Αλέξης Τσίπρας, στην πολιτική του ομιλία, τι θα μπορούσαμε να δούμε συνολικά για την ανάπτυξη της Ροδόπης, της περιφερειακής μας ενότητας? Νομίζω κατέχουμε μια εξαιρετικά στρατηγική γεωγραφική θέση, η οποία οφείλει να μην αναξιοποιείται. Χωρίς μεγαλοστομίες, αλλά με σταθερά βήματα, που να εμπεδώνουν ένα αίσθημα ασφάλειας. Νομίζουμε πράγματι ότι ο κάθετος άξονας που άνοιξε μπορεί πράγματι να αποτελέσει μια μεγάλη αναπτυξιακή, να πάρει μια αναπτυξιακή δυναμική για την περιοχή. Αναφέρω, μπορεί να γίνει η πύλη εισόδου αλλά και εξόδου προς τη Βαλκανική αλλά και στις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης. Μιλάμε ότι έχει σχέση και με τη μεταφορά ανθρώπων αλλά και εμπορευμάτων. Και είναι πολύ σημαντική δίωδος. Οφείλουμε να την αξιοποιήσουμε, οφείλουμε να τη σταθμίσουμε και ως τέτοια να την αντιμετωπίσουμε. Όχι απλώς ως ένα πέρασμα ανθρώπων. Και βεβαίως θεωρώ ότι σημαντικό ρόλο παίζουν και οι αγωγοί. Δεν σας κρύβω, από την παρουσία μου όλα τα προηγούμενα χρόνια στο Περιφερειακό Συμβούλιο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, είχα την ευκαιρία να γίνουν συζητήσεις για όλους τους αγωγούς που περνούν εδώ από την περιοχή. Η αίσθησή μου όμως είναι ότι μιλάμε για αγωγούς που διέρχονται, αλλά δεν αφήνουν τίποτα για την περιοχή. Όλα αυτά περί αντισταθμιστικά ωφέλη που λέγονται είναι περισσότερο για να χρυσώσουν το χάπι από τις επιπτώσεις που έχει, της επιβάρυνσης έτσι κι αλλιώς στην περιοχή, γιατί γνωρίζετε ότι η περιοχή μας είναι μια στενή λωρίδα και από εκεί πρέπει να περάσουν όλοι αυτοί οι αγωγοί. Νομίζω το πιο κρίσιμο μέγεθος, αυτό που πράγματι μπορεί να συμβάλλει έτσι ώστε οι αγωγοί να μην τους βλέπουμε, να μην υποστούμε μόνο τις συνέπειες, αλλά να υποφεληθούμε, είναι να γίνει γρήγορα μια εταιρεία παροχής αερίου για την περιοχή, κατά την άποψή μας να είναι υποδημόσιο έλεγχο, που αυτή θα αναλάβει να τροφοδοτήσει με φυσικό αέριο και για οικιακή χρήση, αλλά και για την βιομηχανική και την βιοτεχνική χρήση. Πράγμα που μπορεί να δώσει όθηση, να μειώσει τα κόστη, να είναι πιο αποτελεσματικά συνολικά για την παραγωγή, για την περιοχή και η παραγωγή εμπορευμάτων και για τη διακίνησή τους. Τα λέω αυτά γιατί είναι κρίσιμα μεγέθη, τα οποία θεωρούμε ότι μπορούν γρήγορα να γίνουν. Δεν είναι πράγματα που δεν μπορούν. Και βεβαίως θεωρούμε ότι ένας κρίσιμος τομέας, που έτσι κι αλλιώς μια γεύση πήραμε το περασμένο καλοκαίρι, ήταν αυτή η μεγάλη κάθοδος των γειτόνων μας και από τα βόρεια αλλά και από Ανατολάς στην περιοχή, ακριβώς για τις τουριστικές ανάγκες. Και θεωρούμε ότι μπορούν να γίνουν πολύ μεγαλύτερα βήματα.
να στηριχθούν πράγματι όσοι θέλουν να κάνουν επιχειρηματικές δραστηριότητες σε αυτήν την κατεύθυνση. Έτσι ώστε, κυρίως όμως να δούμε η βάση τους να είναι οι οικογενειακές εκμεταλλεύσεις. Έχουν πιο ζεστό περιβάλλον, πιο φιλικό προς τους ανθρώπους που έρχονται και θέλουν να γνωρίσουν ανθρώπους και πολιτισμούς και βεβαίως είναι πιο κοντά και στις δικές μας τις παραδόσεις. Μάλιστα. Γυρίζω σε δύο θέματα πολιτικής και κάπως έτσι θα κλείσουμε. Το ένα θέμα πολιτικής αφορά στον εκλογικό νόμο. Είπατε χαρακτηριστικά χτες ότι ο εκλογικός νόμος στην περιοχή δίνει τον πόνους των 50 εδρών. Στην Ροδόπη υπάρχει σχεδόν αναλογική εκπροσώπηση. Όμως, κάνατε λόγο και για εκείνες τις φωνές οι οποίες σχετίζονται με την μη εκπροσώπηση της πλειονότητας και τις χαρακτηρίσατε φωνές από το παρελθόν. Τα είπα χθες στη συνέντευξη, αυτό εννοείται, λέτε. Ακούστε, εγώ θέλω ειλικρινά να απευθυνθώ έτσι με καθαρά και ανοιχτά στους συμπολίτες μου. Αυτή τη φορά είναι δυνατόν να εκπροσωπηθεί η πλευρά της πλειονότητας μέσω του ΣΥΡΙΖΑ με εκλογή βουλευτή. Το λέω έτσι πολύ ανοιχτά και πολύ καθαρά. Το λέω αυτό γιατί αν σήμερα υπάρχει μια τεράστια δυναμική μέσα σε ένα μεγάλο ρεύμα μέσα στην τοπική κοινωνία, θεωρώ ότι αυτό πρέπει να εκφραστεί. Και γιατί αξίζει για αυτή την περιοχή πράγματι τελικά να εκπροσωπηθεί στα κέντρα των πολιτικών αποφάσεων, γιατί ας είμαστε ειλικρινείς, κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ θα είναι. Και με κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να υπάρχει εκπροσώπηση στα πολιτικά κέντρα των αποφάσεων, γιατί εκεί συζητιόνται πολλά από αυτά που αποφασίζονται για εδώ. Το λέω αυτό, κυρία Θεολόγη, γιατί ακούω και άλλες φωνές που μιλούν ότι και είμαι συγκεκριμένος πρώην υπουργός, που μιλά για δικό του πρωταγωνιστικό ρόλο, αναζητά πρωταγωνιστικό ρόλο. Μάλλον δεν έχει αντιληφθεί ότι η κυβέρνηση θα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι θα είναι στην αντιπολίτευση και εκεί δεν υπάρχουν πρωταγωνιστικοί ρόλοι. Το λέω αυτό γιατί η κοινωνία σε κάποιους συμπεριφέρθηκε απλόχερα. Έδωσε πολλές ευκαιρίες. Με γενναιοδωρία εννοείται. Γενναιόδωρα, μεγάλη δύναμη. Να βρεθούν στις πιο υψηλές θέσεις. Μόνο που αυτό δεν στάθηκε ικανό για να αντιμετωπίσει, να σταματήσει τις πολιτικές και την καταστροφή που δέχτηκε και η περιοχή και οι απλοί άνθρωποι. Δεν έγινε κατορθόν να κόψει ούτε την τεράστια αποβιομηχάνηση, ούτε την υποβάθμιση του Δημοκρίτου Πανεπιστήμιου, ούτε σχεδόν τη διάλυση του δημόσιου συστήματος υγείας, για να μην επεκταθώ στο τι ζουν καθημερινά οι συμπολίτες μας εδώ. Λέω λοιπόν ότι, και θέλω να είμαι ειλικρινής, ότι το πολιτικό κεφάλαιο το οποίο λένε ότι έχουν, υποτιμήθηκε πάρα πολύ. Γιατί οι πολιτικές που υποστήριξαν υποτίμησε την Ελλάδα και την περιοχή μας. Αυτά μαζί πάνε, κυρία Θεολόγη. Γι' αυτό λέω ότι με κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ που έρχεται, μπορεί η περιοχή, και αυτό είναι ένα στίχημα για όλους τους συμπολίτες μας, να υπάρξει όχι απλώς, να υπάρξει ισχυρή πολιτική εκπροσώπηση από την πλειονότητα. Και γιατί κάποιος θα πρέπει να ψηφίσει τον Τάκη Χαρίτου, τον Δημήτρη Χαρίτου? Προφανώς όλο αυτό το μεγάλο, το δυναμικό κομμάτι που σήμερα με ελπίδα βλέπει προς το ΣΥΡΙΖΑ, δεν προέκυψε σήμερα, κυρία Θεολόγη. Μιλάτε εσείς που ανήκατε δηλαδή στο ΣΥΡΙΖΑ, όταν ο ΣΥΡΙΖΑ είχε το ποσοστό, το τρομερό ποσοστό του 2,5-3%. Και όχι μόνο, κυρία Θεολόγη. Μιλάω όλο αυτό το μεγάλο ρεύμα που έρχεται σήμερα, όλη αυτή η δυναμική του, όλος αυτός ο κόσμος που συναντηθήκαμε πολλές φορές στους αγώνες και παντού, που έχουμε τις ίδιες αγωνίες. Θέλω λοιπόν και αισθάνομαι ότι είμαι κομμάτι αυτού του μεγάλου ρεύματος. Κομμάτι του. Γιατί αυτού που όλο αυτό το διάστημα αναδείχθηκε. Και θέλω να πω ότι εγώ δεν ξύπνησα ένα πρωί, κυρία Θεολόγη. Δεν ξύπνησα ένα πρωί και να πω, κατάλαβα ποια είναι τα προβλήματα της περιοχής. Κατάλαβα τη βαθιά κρίση. Και ξαφνικά είπα, τώρα κατεβαίνω. Καταλαβαίνω και στο παρελθόν. Ξυπνούσατε όμως κάπου 7 η ώρα το πρωί και ξυπνούσατε και εμάς για να φτάσουμε στα εργοστάσια, έτσι, στην παράσταση διαμαρτυρής, στην
παράσετε μαρτυρίες των εργαζομένων και στη συμπαράσταση που παρήχατε ως ΣΥΡΙΖΑ. Το θυμάμαι αυτό. Αυτό είναι καταγεγραμμένο ρεπορτάζ. Προφανώς η κοινωνία έχει καταγράψει όλους μας. Είπα ότι δεν ξύπνησα ένα πρωί, σας το λέω ειλικρινά, δεν ξύπνησα ένα πρωί για να ανακαλύψω Ήταν τα χαρακτηριστικά προβλήματα. αυτά με τη Φάνκο και όλα αυτά τα οποία ζήσαμε, έτσι. Και θα ήθελα να πω ότι επιχειρηματίες, όχι σήμερα, εδώ και καιρό ασχολούνται με την πολιτική σε όλη τη χώρα. Η χώρα δεν έχει ανάγκη σήμερα, και η περιοχή μας, από management. Έχει ανάγκη από κοινωνικές πολιτικές και από ανθρώπους με κοινωνική ευαισθησία. Έχει όμως και αναδείξει προσφορά. πολλούς με συμπληρωματικούς ρόλους, όπως επισημάνατε και χθες στην συνέντευξη τύπου. Και θέλω να το πω στους συμπολίτες μου, ιδιαίτερα στους κομμωτινέους συμπολίτες μου, ότι τέτοιες επιλογές δεν έχουν καμία προοπτική. Έχουν περισσότερο συμπληρωματικό ρόλο για να ξαναβρούν ρόλο άλλοι. Γυρολόγοι στην πολιτική. Το λέω αυτό γιατί προφανώς όσοι αποδέχονται τέτοιες επιλογές, το καταγράφει η κοινωνία. Και προφανώς δεν σας κρύβω, επειδή ξεκινήσατε το ερώτημα ότι εσείς γιατί κατεβήκατε, γιατί θέλω να πω ότι ήμουν πάντα παρόν. Πάντα μπροστά σε όλους τους μικρούς και μεγάλους αγώνες που γίνανε σε αυτή την περιοχή. Πάντα κοντά στις αγωνίες αυτό. Και ποτέ δεν έκανα πίσω. Πολύ περισσότερο στις σημερινές κρίσιμες εξελίξεις το θεωρώ όχι απλώς υποχρέωσή μου, το θεωρώ καθήκον να είμαι παρόν, να είμαι μπροστά, γιατί η επόμενη μέρα μιας κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ θα έχει αυξημένες ευθύνες, θα υπάρχουν πολλά που θα κρυφθούν, όχι μόνο γενικότερα στην πολιτική ζωή της χώρας, αλλά και τοπικά, και θεωρώ ότι πράγματι μπορούμε όλοι μαζί να συμβάλλουμε για να γυρίσουμε σελίδα, για να μπορέσει επιτέλους και η Ροδόπη, αλλά η Ροδόπη του μόχθου, της εργασίας, η Ροδόπη του πνεύματος, η Ροδόπη των νέων ανθρώπων που φεύγουν, να ξαναρθούν στο προσκήνιο, στο κέντρο των αποφάσεων. Και αυτό νομίζω είναι μια δέσμευσή μου που καθημερινά τη συζητώ, την παρουσιάζω και την δέχομαι ανταποδοτικά και από τους συμπολίτες μου. Σας ευχαριστώ πολύ για απόψε. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που και απόψε μείνατε κοντά μας και εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας στα επόμενα δελτία ειδήσεων.